project για το διαγωνισμό κατασκευής μασκότ κούκλας για το Μουσείο Κιθάρας στο Βόλο. Ο Γιώργος Φουντούλης, μουσικός, κιθαρίστας, συνθέτης, καθηγητής, θεσμοθετεί την Παγκόσμια ημέρα κιθάρας στις 18 Οκτωβρίου. Στα πλαίσια αυτής της θεσμοθέτησης γίνεται ανάμεσα στα άλλα το Μουσείο Κιθάρας Βόλου στην Ελλάδα. Το Μουσείο Κιθάρας Βόλου, το μοναδικό μουσείο κιθάρας στον κόσμο, με την ιστορία της κιθάρας από το 2000 π.Χ. μέχρι σήμερα, ανοίγει τις πύλες του υπό την αιγίδα της UNESCO και όλων των επίσημων φορέων. Ο Γιώργος Φουντούλης επίσης προκηρύσσει διαγωνισμό. Παγκόσμιος διαγωνισμός κατασκευής κούκλας με θέμα Κίθη. Ο Κίθη είναι η μασκότ της Βόλος World Guitar Capital. Όλες οι κούκλες θα εκτεθούν στις εκδηλώσεις της Βόλους World Guitar Capital και του Βόλος Guitar Museum. Το σχέδιο και τα χρώματα δίνονται στην εικόνα. Τα υλικά και το μέγεθος είναι θέμα επιλογής των συμμετοχόντων. Οι βραβεύσεις θα γίνουν στις 24 Αυγούστου 2024 στο Βόλο. Σε όλους τους συμμετέχοντες θα απονεμηθεί μετάλλιο συμμετοχής. Προθεσμία συμμετοχής μέχρι τις 15 Ιουνίου του 2024. Και νάτος ο Κίθη. Έτσι κατασκεύασα τον Κίθη, τον έστειλα. Η κιθάρα του, ο φάκελός του με τις παρτιτούρες και το speaker που λέει ένα παιδικό τραγούδι, σατυρικό. Άλλη φωτογραφία του Κίθη, πριν τον στείλω. Επίσης έχω γράψει ένα παιδικό σατυρικό ποίημα για τον Κίθη. Ο Κίθη. Φεύγω τώρα από το σχολείο, βήμα εμπρός, βήμα ταχύ, και θα πάω στο οδείο για να μάθω μουσική. Όλαλα κρατώ κιθάρα, ντο μη φα σολ λα σι. Δεν με πατήσουνε τα κάρα στου Βόλου τη διαδρομή. Τι κιθαροδός σπουδαίος, γρήγορα θα γίνω εγώ. Με δύναμη του Ηρακλέως την κιθάρα θα χτυπώ. Με ταξίδια έχω δρόμο, μα στο Βόλο σοφά γυρνώ. Με κιθάρα μου στον ώμο, στο μουσείο μένω εδώ. Στις κιθάρα στο μουσείο πάντοτε γοργά γυρνώ. Είναι σαν ένα σχολείο μες στον κόσμο ξακουστών. Ας είμαι τόσο δα μικρούλι, μαθαίνω γρήγορα εγώ. Τρέμε τώρα εσύ Φουντούλη, τον Κίθη, τον κιθαροδό. Αυτό το παιδικό σατυρικό ποίημα το μελοποίησα για κιθάρα ο Θοδωρής Αλεξίου. Επίσης το τραγουδά ένα παιδί της Δευτέρας Δημοτικού Σχολείου, ο Δημοσθένης Ζαβέρδας. Το σατυρικό παιδικό τραγούδι συνοδεύει την μασκότ Κίθη μέσω ενός speaker. Έκανα επίσης το σκίτσο του Κίθη. Το σκίτσο του Κίθη που έκανα. Φεύγω τώρα από το σχολείο, βήμα προς βήμα ταχύ, και θα πάω στο οδείο για να μάθω μουσική. Όλα κρατώ κιθάρα, ντο ρε μη φα σολ λα σι. Μη με πατήσουνε τα κάρα στου Βόλου τη διαδρομή. Τη κιθαρόδο σπουδαίο γρήγορα θα γίνω εγώ. Και με δύναμη του Ηρακλέως τη κιθάρα θα χτυπώ. Ας είμαι τόσο εδώ μικρούλης, μαθαίνω γρήγορα εγώ. Τρέμε τώρα εσύ Φουντούλη, τον Κίθη κιθαροδό. Ας είμαι τόσο εδώ μικρούλης, μαθαίνω γρήγορα εγώ.
Τρέμε τώρα εσύ φουντούλι, το κυφίκι θα ροδώ. Με ταξίδια έχω δρόμο, μα στο Βόλο θα φαγινώ. Με κιθάρα μου στον δρόμο, στο μουσείο με εδώ. Στη κιθάρα στο μουσείο, πάντοτε κολοράγινο. Είναι σαν ένα σχολείο, μες στον κόσμο θα προσπάθει με το σόδα μικρού. Μαθαίνω γλυκόρα εγώ, τρέμε τώρα εσύ φουντούλι, τον κυφίκι θα ροδώ. Ας είμαι το σόδα μικρού, μαθαίνω γρήγορα εγώ, τρέμε τώρα εσύ φουντούλι, τον κυφίκι θα ροδώ. Συντελεστές. Ο Γιώργος Φουντούλης είναι ο ιδρυτής και διευθυντής του Οδείου Φουντούλη, καλλιτεχνικός διευθυντής του Παγκόσμιου Θερινού και Χειμερινού Φεστιβάλ Κιθάρας Βόλου, καθώς και πρόεδρος της International Art Society and Academy. Θεσμοθετεί την Παγκόσμια ημέρα Κιθάρας 18 Οκτωβρίου. Επίσης συμμετέχει η Ανδρομάχη Μπενέκου. Η Ανδρομάχη Μπενέκου συμμετέχει με ένα σατυρικό ποίημα, με την κατασκευή κούκλας μασκότ και το διαγωνισμό για το Μουσείο Κιθάρας Βόλου και επίσης με ένα σκίτσο ζωγραφικής. Η Ανδρομάχη Μπενέκου είναι ποιήτρια, συγγραφέας, κουκλοπαίχτρια και ζωγράφος. Επίσης συμμετέχει στο project ο Θοδωρής ο Αλεξίου, που είναι σύμβουλος επιχειρήσεων, μουσικός και κιθαρίστας. Επίσης στο project συμμετέχει ο μαθητής Δευτέρας Δημοτικού Σχολείου, ο Δημοσθένης Ζαβέρδας. Ο Δημοσθένης Ζαβέρδας είναι άριστος μαθητής όπως είπα, της Δευτέρας Δημοτικού Σχολείου, είναι τραγουδιστής, έχει δυνατή μαθηματική σκέψη και κάνει μαθήματα πιάνου. Είναι βέβαια το αστέρι της παρέας. Ο πέμπτος που συμμετέχει είναι ο Χρήστος ο Μπενέκος. Ο Χρήστος είχε την τεχνική υποστήριξη του σκελέτου του Κίδη και όχι μόνο. Επίσης, ως άριστος γνώσης των τεχνικών θεμάτων, με οδήγησε σε πιο εύκολους δρόμους λίανσης του προσώπου της μασκότ κούκλας Κίθη. Μου σύστησε να αγοράσω ένα εργαλείο λίανσης του προσώπου, το οποίο διευκόλυνε όλη τη διαδικασία της κατασκευής.